Δημιουργικότητα. Δημιουργικότητα είναι όταν ένας άνθρωπος ή μια ομάδα από ανθρώπων, μια συλλογικότητα, κάνει μια σκέψη ή παράγει κάτι το οποίο είναι πρωτότυπο, αλλά ταυτόχρονα έχει κάποια αξία μέσα στην κοινωνία στην οποία επικοινωνείται ή στους ανθρώπους που γίνονται κοινωνοί σε αυτό που παράγεται με δημιουργικό τρόπο και που έχει αξία για κάποια μικρή χρονική στιγμή ή και διαχρονικά. Είναι πολύ σημαντική η δημιουργικότητα και η καλλιέργειά της για τη διαδικασία της μάθησης, γιατί βοηθάει τους μαθητές ή οποιονδήποτε μαθαίνει να ενισχύει, να αυξάνει, να καλλιεργεί την επινοητικότητά του, την ευελιξία του σε καταστάσεις που αλλάζουν, την νοηματοδότηση, την ικανότητά του να δίνει νόημα σε έννοιες ή σε καταστάσεις, την παραγωγή, την παραγωγικότητα, να μπορεί ο ίδιος να δημιουργεί συνθήκες για τον εαυτό του και για την εξέλιξή του σε οποιαδήποτε έκφανση της ζωής, και επίσης για τον εκπαιδευτικό, διότι του επιτρέπει του εκπαιδευτικού να είναι ο ίδιος, να δίνει το παράδειγμα στους μαθητές του, όντας δημιουργικός και δείχνοντας τους μαθητές ότι του κάνει κέφι ο ίδιος να μαθαίνει, αλλά και επίσης και δημιουργώντας υλικό ο εκπαιδευτικός ή καταστάσεις όπου οι ευκαιρίες για την ανάπτυξη της δημιουργικής σκέψης είναι πολύ πιο πυκνές. Τα βασικά στοιχεία της δημιουργικότητας, μάλιστα από μερικούς ερευνητές έχουν επισημανθεί και για να αξιολογούμε την δημιουργικότητα ή να την αναγνωρίζουμε όταν την βλέπουμε, είναι τα εξής. Είναι καταρχήν η ροή των σκέψεων, δηλαδή η καλλιέργεια μιας ατμόσφαιρας στη σχολική τάξη ή και στον ίδιο τον μαθαίνοντα, όπου όχι μόνο επιτρέπεται αλλά ενθαρρύνεται το να εκφράζει τις σκέψεις του, να θέτει ερωτήσεις, να ανταποκρίνεται στις σκέψεις των άλλων, να υπάρχει μια συνεχής ροή εκδήλωσης και έκφρασης των σκέψεων που κάνει. Η πρωτοτυπία βέβαια, η οποία πρωτοτυπία μπορεί να μην είναι παγκόσμια πρωτοτυπία ή πρωτοτυπία για όλη την ανθρωπότητα. Μπορεί μια σκέψη να είναι πρωτότυπη για την τάξη μέσα στην οποία εκφράζεται ή για τον ίδιο τον μαθητή, ο οποίος δεν έχει μέχρι εκείνη τη στιγμή σκεφτεί κάτι τέτοιο, ενώ μπορεί να είναι κάτι που για άλλους είναι κοινότυπο. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει η παραγωγή της πρωτότυπης σκέψης. Είναι η ευελιξία, δηλαδή η δυνατότητα να βλέπουμε τα θέματα, τα προβλήματα ή αυτά που φτιάχνουμε με άλλο μάτι, να αποστασιοποιούμαστε και να δοκιμάζουμε εναλλακτικούς τρόπους να τα αντιμετωπίσουμε, και η γλαφυρότητα, δηλαδή η ευκρίνεια με την οποία μπορούμε να περιγράψουμε αυτό που έχουμε σκεφτεί ή αυτό που φτιάχνουμε ή αυτό που έχουμε φτιάξει στους άλλους, και η διεξοδικότητα με την οποία μπορούμε να κάνουμε αυτές τις περιγραφές. Και τέλος είναι και η δυνατότητα και η τάση επινόησης προβλημάτων, δηλαδή όχι να ανταποκρινόμαστε δημιουργικά μόνο όταν μας θέτει ένα πρόβλημα εκπαιδευτικός, αλλά να μας ενδιαφέρει να επινοούμε και εμείς, να βλέπουμε, να διακρίνουμε προβλήματα, να θέτουμε προβλήματα στον εαυτό μας και στους άλλους και να δοκιμάζουμε με πρωτότυπους τρόπους να τα σκεφτούμε. Επίσης, δημιουργικότητα είναι η δυνατότητα σύνθεσης από δύο πολύ διαφορετικές καταστάσεις. Δηλαδή, στη μουσική, για παράδειγμα, αν κάνουμε μία διασκευή και βάλουμε ένα ρυθμό ή μία μουσική από το ελληνικό ρεπερτόριο, ένα ζεϊμπέκικο, και του δώσουμε μία μουσική νότα ρέγγε, για παράδειγμα. Θυμόμουν τους Λοκομόντο που είχα δει τώρα τελευταία. Αυτό ονομάζεται by association, δηλαδή να δοκιμάζουμε, να βρούμε λύσεις φέρνοντας ιδέες από ένα τελείως διαφορετικό πλαίσιο από αυτό στο οποίο κοίται το θέμα και το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Τώρα, υπάρχουν πάρα πολλές λανθασμένες αντιλήψεις για το τι είναι η δημιουργικότητα. Μία από αυτές είναι ότι είναι κάτι ατομικό. Δεν είναι απαραίτητα κάτι ατομικό, σαφώς και είναι,
αλλά υπάρχει και η κοινωνική δημιουργικότητα, αυτή που καλλιεργείται και ρέει μέσα σε συλλογικότητες και σε ανθρώπους που επικοινωνούν και συνεργάζονται. Επίσης, ότι η δημιουργικότητα αφορά μόνο το αποτέλεσμα, το παραγόμενο, και μόνο όταν αυτό το παραγόμενο είναι μια παγκόσμια πρωτοτυπία η οποία θα αλλάξει τον κόσμο. Υπάρχει αυτή η δημιουργικότητα, προφανώς είναι πολύ σημαντική, πολλές εφευρέσεις, πολλές θεραπείες, ελπίζουμε μια τέτοια δημιουργικότητα να βρει και το εμβόλιο να μας φέρει για το COVID. Όμως, παράλληλα με αυτό, υπάρχει και η μικρή δημιουργικότητα, αυτή που έχει ο καθένας μας καθημερινά και που δεν το συνειδητοποιεί ίσως. Δηλαδή, οι τρόποι με τους οποίους η σκέψη μας επινοεί συνεχώς και παράγει ενδιαφέρουσες ιδέες μέσα στη διάρκεια της μέρας. Επίσης, το ότι, λανθασμένη αντίληψη, έτσι, το ότι η δημιουργικότητα αφορά μόνο τις τέχνες, τα καλλιτεχνικά, τη μουσική, την μόδα, την ποίηση, το γραπτό λόγο. Δεν είναι έτσι. Δημιουργικότητα υπάρχει και στις λεγόμενες θετικές επιστήμες, τα μαθηματικά, τη φυσική, τη χημεία, τη βιολογία, από το πώς σκεφτόμαστε πώς θα κάνουμε ένα πείραμα, μέχρι το πώς χρησιμοποιούμε έννοιες από τις επιστήμες αυτές για να δημιουργήσουμε κάτι, να φτιάξουμε ένα μοντέλο για παράδειγμα, ή να φτιάξουμε μια δυναμική εξέλιξη κάποιου φαινομένου ή κάποιας προσομοίωσης, ή να βρούμε δημιουργικές λύσεις σε ένα πρόβλημα που ίσως να μην τις έχει σκεφτεί κάποιος άλλος. Και σε σχέση με το πόσο χρήσιμες είναι αυτές οι σκέψεις, αλλά και διότι μπορεί να είναι και όμορφες σε σχέση με τις αξίες της ίδιας της επιστήμης, στις θετικές επιστήμες. Σχετικά τώρα με την ανάπτυξη της δημιουργικότητας στη σχολική τάξη και την καλλιέργεια της δημιουργικότητας, έχουμε τα εξής στοιχεία. Υπάρχουν τρόποι που η δημιουργικότητα μπορεί να διδαχτεί, δηλαδή μπορεί να ενισχυθεί ή να απελευθερωθεί, αν θέλετε, δημιουργώντας συνθήκες μέσα στις οποίες μπορεί να αναπτυχθεί. Για παράδειγμα, βοηθώντας τα παιδιά να καλλιεργήσουν την φαντασία τους και νομιμοποιώντας ότι επιτρέπεται να δοκιμάζουν πράγματα και να επινοούν πράγματα, να κάνουν ερωτήσεις στην τάξη, και ότι οι ερωτήσεις δεν είναι αντικείμενα προς αξιολόγηση, είναι αντικείμενα προς συζήτηση και αντικείμενα χαράς και ενδιαφέροντος. Να δημιουργηθεί αυτό που ονομάζουν οι ξένοι παιγνιώδης διάθεση, δηλαδή στην τάξη να μην θεωρείται ότι υπάρχουν πολύ σημαντικά διακυβεύματα συνεχώς. Παναγία μου, τι θα γίνει αν απαντήσω λάθος, αν δεν πάρω βαθμό κτλ. Να απελευθερωθούν τα παιδιά, να αισθάνονται ότι μπορούν να πειραματίζονται και μπορούν να διασκεδάζουν με το να μαθαίνουν και να δοκιμάζουν καινούργια πράγματα σε σχέση με προβλήματα τα οποία τίθενται ή τα οποία θέτουν τα ίδια τα παιδιά. Να υπάρχουν επιλογές και να επεκτείνει ο καθηγητής τις δυνατότητες των παιδιών να έχουν τέτοιες επιλογές. Επίσης, να βοηθάει τα παιδιά να συναθρίζουν και να συνθέτουν τις επιμέρους ιδέες τους και τις ικανότητές τους, ιδίως όταν είναι συμπληρωματικές, να αξιοποιούνται όλες οι ικανότητες και όλες οι απόψεις και όλες οι ιδιαιτερότητες των μαθητών. Να υπάρχει αυτό που ονομάζουμε αποκλίνουσα σκέψη, δηλαδή να μπορώ να βγαίνω έξω out of the box, έξω από το κουτί που λέμε, έξω από το πλαίσιο, και να σκέφτομαι το ίδιο πρόβλημα από άλλη οπτική γωνιά. Αλλά ταυτόχρονα να υπάρχει και άσκηση στην συναρμολόγηση διαφορετικών απόψεων και πραγμάτων που συμβαίνουν μέσα στην τάξη. Αυτοί είναι οι τρόποι με τους οποίους μπορεί να καλλιεργηθεί μια ατμόσφαιρα που να ευνοεί την ανάπτυξη της δημιουργικότητας.
Τώρα, σε σχέση με τις ψηφιακές τεχνολογίες έχουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Για μένα ο βασικότερος ρόλος είναι ότι οι τεχνολογίες αυτές μπορούν να δώσουν στα παιδιά εργαλεία με τα οποία να εκφράζουν τις ιδέες τους και να αναπτύσσουν προσομοιώσεις, να αναπτύσσουν δομήματα, να αναπτύσσουν κατασκευές, καλλιτεχνήματα ή οτιδήποτε, γύρω από τα οποία να γίνεται συζήτηση. Δηλαδή, η συζήτηση γύρω από πράγματα που διασκευάζονται από κοινού και που είναι ατέρμονα εξελισσόμενα, είναι μια εξαιρετικά σημαντική πτυχή της μαθησιακής διαδικασίας. Η λέξη και ο όρος που εγώ χρησιμοποιώ στα ελληνικά είναι το μαστόρεμα. Μαθαίνω μέσα από το μαστόρεμα και μάλιστα το συνεργατικό μαστόρεμα, το συλλογικό μαστόρεμα. Και για μένα αυτό είναι η σημαντικότερη ιδιότητα των ψηφιακών τεχνολογιών, η δυνατότητα μέσα από πολύ διαφορετικές και αλληλεξαρτώμενες αναπαραστάσεις που μου δίνουν τη δυνατότητα να έχω πρόσβαση σε έννοιες και σε καταστάσεις που δεν μπορούσα με τις αναπαραστάσεις που διέθετε η ανθρωπότητα πριν από τις ψηφιακές τεχνολογίες. Μέσα από αυτές τις αναπαραστάσεις λοιπόν μπορώ να φτιάχνω πράγματα τα οποία να αποτελούν το απάβγασμα μιας ιδέας που έχω ή μιας σκέψης και αυτό να το μοιράζομαι και να το δημοσιοποιώ και να εκτίθεμαι και να το βάζω σε μια θέση όπου και άλλοι μπορούν να το δούνε και να το πειράξουν, αν θέλετε, να το διασκευάσουν, να δοκιμάσουν κάτι δικό τους και να κυοφορείται αυτή η κουλτούρα του μαστορέματος και της διασκευής. Για μένα αυτό είναι το σημαντικότερο στοιχείο των ψηφιακών τεχνολογιών, ότι επιτρέπουν επίσης σε συλλογικότητες ανθρώπων να σχεδιάζουν και να φτιάχνουν και να αναπτύσσουν πράγματα με τις ψηφιακές τεχνολογίες όλοι μαζί και να υπάρχει αυτή η συνεξέλιξη, αν θέλετε, και του ανθρώπου και της ανθρώπινης σκέψης και των ίδιων των εργαλείων. Εντάξει, αυτά για αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ.